Λοιπόν, για να δούμε λίγο εδώ τώρα πρώτες δοκιμούλες. Καινούργια εφαρμογή για διαγνωστικό εργαλείο, live data logging, ECU flash, τα πάντα. Εδώ γράφει κανονικά. Με ταχύτητες μπορώ να πω πολύ πιο γρήγορες από το multi-CU scan σε πρώτη φάση και με πολλές έξτρα παραμέτρους, όπως προειδοποιητικούς ήχους αν κάποια τιμή ξεπεράσει το όριο που θέτεις εσύ, για να μπορείς να κάνεις log μόνος σου χωρίς να κοιτάς το laptop και να σταματήσεις το πάτημα σε περίπτωση που κάτι δεν πάει καλά, και πολλές άλλες λειτουργίες. Εδώ να κάνουμε μια μικρή επίδειξη, κάνουμε ένα log και θέλουμε να βάλουμε μια προειδοποιητική λειτουργία. Λοιπόν, θα το ονομάσουμε, για να δούμε τώρα, watchdog name RPM. Λοιπόν, εδώ έχει συνθήκη end or, δηλαδή αν θέλουμε να βάλουμε πολλές συνθήκες που να ενεργοποιούνται ταυτόχρονα, να βάζουμε το end. Αν θέλουμε μόνο μία, δηλαδή και μόνο μία συνθήκη να ενεργοποιείται, να μας προειδοποιεί ο εγκέφαλος, βάζουμε στο or. Πάμε, μπορούμε να βάλουμε και δύο από κάτω, εμείς θα βάλουμε την πρώτη. Λοιπόν, είπαμε RPM. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τις στροφές του κινητήρα και θα βάλουμε μια συνθήκη να είναι μικρότερες από 1000. Ωραία, από 1000 όπως έχουμε τώρα. Λοιπόν, και πάμε να δούμε τι θα γίνει. Και ακούμε ότι σε προειδοποιεί. Λοιπόν, θα το σβήσουμε. Αυτό τι σημαίνει λοιπόν? Ότι μπορούμε να λογκάρουμε χωρίς να κοιτάμε το laptop και να βάλουμε εμείς όσες συνθήκες θέλουμε. Παράδειγμα, αν κόβει πάνω από τόσες μοίρες, αν το EGT πάει πάνω από τόσο, αν το μείγμα φύγει κάτω από τόσο κτλ. Αυτό θα αρχίσει να χτυπάει, οπότε εμείς μπορούμε να διακόψουμε το log άμεσα και να δούμε τι συμβαίνει.